Σύμφωνα με τις τελευταίες εξελίξεις, σήμερα πρέπει να είναι η τελευταία μέρα επίσημης λειτουργίας του ξενοδοχείου. Πράγμα το οποίο κάποιες καταστάσεις μας είχαν προειδεάσει ότι θα συμβεί, αλλά βέβαια αποτελεί σοκ για το προσωπικό του ξενοδοχείου. Είμαστε απλήρωτοι από τα μέσα του Μάρτη, όρος ο Απρίλιος, και δεν μας έχει καταβληθεί το δώρο του Πάσχα. Και από αύριο θα μας οφείλεται και ο Μάιος. Δεν υπάρχει καμία ενημέρωση από την διοίκηση για το τι πρόκειται να συμβεί, ποιοι είναι οι σκοποί τους. Εμείς παλεύουμε εδώ για τα αυτονόητα. Να πληρωθούμε, να διασφαλίσουμε τις θέσεις εργασίας μας και όλα μας τα δικαιώματα. Θέλουν να μας πετάξουν από το καράβι, να μας πετάξουν στη θάλασσα. Είναι ξεκάθαρο το ότι θέλουν να κάνουν.